εξελίζεται, έχουμε Charizard. Ναι, εξελίζεται. Όλε, έλα, έλα Charizard. Καλησπέρα παιδες, μπαίζετε εδώ και σήμερα παίζουμε Pixelmon επεισόδιο νούμερο 3. Σε αυτό το επεισόδιο έχω σκοπό να εξελίξουμε τον Charmeleon, επιτέλους να τον κάνουμε Charizard. Είμαστε στα 33 level και θέλουμε άλλα 3, γιατί άμα θυμάμαι καλά εξελίζεται στα 36. Βασικά ναι, στα 32 θα εξελίζεται κάποια από τα αρχικά, στα 36, οπότε 17 level δεν μας κάνεις, λυπάμαι φίλε μου, αλλά δώσεις Carmor, τι level είσαι. Μην πετάς, έλα να σε τσακίσουμε, να σε σκοτώσουμε με τον κύριο Charmeleon. Παίζω μόνος μου γιατί κανείς δεν ήταν διαθέσιμος αφού 43 level θα μας τσακίσει, αλλά γιόλο. Κανένας δεν ήταν online, οπότε πήρα την πρωτοβουλία να παίξω λίγο μόνος μου, μη με σκοτώσεις. Ω, παίζει να τον έχουμε. Μάγκες μου, παίζει να τον έχουμε. Πάμε Dragon's Rage. Έλα. Ένα hit ακόμα, ένα hit. Please, επιβίωσε. Όλε. 34 level. 34 level. Θέλουμε ακόμα 2 level. Βασικά όχι 2 level, θέλουμε λιγότερο από 2 level, πρέπει να θέλουμε κοντά στο 1,5 level. Οπότε εδώ πέρα είναι καλή περιοχή για να τα εξελίξουμε. Και μετά θα χρειαστεί βέβαια να προχωρήσουμε και σε άλλη περιοχή. Πρέπει να βρούμε μέσα biome. Στα μέσα biome, από ό,τι θυμάμαι, εκεί πέρα είναι τα καλύτερα Pokémon. Εκεί πέρα είναι τα Pokémon τα οποία είναι πιο δυνατά, σε φάση 50 κάτι level και έτσι. Τώρα για να πας σε εκατοστάρι, δεν ξέρω ακριβώς πώς θα το καταφέρουμε αυτό. Γράψτε μου εσείς που ξέρετε από Pixelmon κάτω στα σχόλια, σε ποιες περιοχές είναι τα καλύτερα Pokémon, τα δυνατότερα Pokémon για να εξελίξεις αυτό που είναι μεγαλύτερο level. Λοιπόν, πάμε να βρούμε κι άλλα Pokémon τώρα και να εξελίξουμε. Να το εξελίξουμε, κάνουμε επιτέλους τη Τσαρμίλιον. Ουουουουουουουου! Αυτό γίνεται Tyranitar μετά στα 55 level. Και κολλάει, φίλε, έχουμε λίγο lag εδώ. Fortnite, είσαι η χειρότερη που υπάρχει. Μη με σκοτ. Απλά ρε, φίλε, με. Και δεν με αφήνει να. Το βλέπετε που δεν με αφήνει να αλλάξω Pokémon. Ρε, Pixelmon. Μου λέτε παίξε Pixelmon, αλλά Pixelmon για το. Μερικές φορές. Είναι πολύ κακό. Είναι. Έχει πολύ κακά. Πολύ κακά πράγματα. Του τύπου πολύ κακά bugs. Δεν ξέρω να μιλάω, γιατί μιλάω τόσο γρήγορα, γιατί με πιάσε τέτοιο hype. Δεν με αφήνει να αλλάξω Pokémon. Ένα πρόβλημα. Pixelmon, φτιάξτο. Φτιάξτο. Δύο χρόνια παιχνίδι είσαι. Φτιάξτο. Φτιάξτο. Δεν γίνεται να αλλάξω Pokémon την ώρα της μάχης. Και δεν έκανε κάποια επίθεση για να μου το ακυρώσει αυτό. Graveler, τι level είσαι, 25, έλα μας κάνεις. Φάει εδώ το Dragon Rage σου και μην μιλάς. Δεν μου κάνεις τίποτα, ούτε καν τα μας δεν αξίζει να μου κάνεις. Ούτε καν στη μέση δεν με έφτασε το level. Εν μεταξύ μερικά από ό,τι είμαι να μας σκοτώσεις σου δίνει αντικείμενα. Το είχα πει και σε προηγούμενα. Σε προηγούμενο επεισόδιο νομίζω. Νομίζω το πάω στο πρώτο. Πάμε να βρούμε κανένα Hitmon top, κανένα Hitmon σαν, κανένα Hitmon ή κάτι τέτοιο ρε παιδί μου. Εδώ πέρα σπονάρουν αυτά. Και εκεί πέρα αυτά τα Pokémon είναι ωραία. XP, αυτά του πάγου, αυτά σου δίνουν καλό. Γεια σου, Geodude, 17 level είσαι άχρηστος, δεν σε χρειάζομαι. 17 level, 22, 16, 30. Μπες μέσα. Εύχομαι να βγει μεγάλο σε μέγεθος το Charizard. Ωραία, μπράβο μου, έκανες το damage, εξαφανίσου. Ωραίο Porkchop. Μα έδωσε Porkchop αυτό, δηλαδή με τα νικές αυτά σου δίνουν Porkchop. Καλή φάση. Έλα δώσει κύριε. 34. Έρε το lag, το βλέπετε το lag έτσι. Ωραία, να είμαστε. Φάει το Flame Burst. Ού, με τη μία. Οκ, ένα ακόμα τέτοιο να νικήσουμε. 39 level. Είσαι σε μεγάλο level. Εδώ, φάει το Flame Burst σου. Εντάξει, δεν μου κάνεις πολύ damage, καλό είναι αυτό. Όχι, τι έκανε! Και γιατί νίκησα. Α, όχι, δεν έχασα εγώ HP. Αυτός το έχασα όλο. Νόμιζα ότι πέθανε. Βασικά, το έδειξε ότι πέθανε. Ήταν ιδέα μου, μάγκης. Και λαγκάρει πολύ άσχημα, συγγνώμη αυτά. Λαγκάρει πολύ άσχημα. Σοβαρά, δεν πέθανε. 20 level. Ωου, oh, τα μάκρυμα σου δίνουν τέτοιο dust. Glossing dust, που είναι το σπίτι από εκεί. Πάμε λίγο να κάνουμε heal και να ετοιμάσουμε για την επόμενη μάχη. Και μετά κάπου εκεί πέρα μπορεί να βρούμε, βασικά όχι, το Eevee. Θέλω κι άλλο Eevee. Το Flareon δεν μου αρκεί. Θέλω όλες τις εξελίξεις του Eevee. Βασικά θα πιάσουμε πολλά Pokémon. Εσύ τι level είσαι καταρχήν. Πρώτα απ' όλα, ξεκινήσουμε το πολύ βασικό. Είσαι 38. Ωραία, κάτσε να το χιλάρουμε το Pokémon και να έρθουμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε ενάντια σου. Να κάνουμε μια μερικές ultra πολλά αργότερα. Επίσης έχω. Ό,τι να είναι frame rate, έχω 50 κάτι, καμιά φορά 40 και έτσι. Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Δεν ξέρω γιατί. Στα προηγούμενα επεισόδια έγραφε πολύ καλά. Παρ' όλα αυτά δεν μας πειράζει.
Το ότι εμένα μου φαίνεται λίγο περίεργο, στο YouTube φαίνεται καλύτερα, ακόμα και στα 45 frames άμα είναι. Όπως και να έχει, πάμε να πιάσουμε μόνιμον. Ή όχι, βασικά πάμε στον εκπαιδευτή, πάμε να το τζακίσουμε. Αλουμίνιο Μίγκο, το πού το πήρε αυτό? Κάποιο Pokemon μου το έδωσε. Magnemite, αυτό μας το έδωσε. Το Αλουμίνιο Μίγκο το χρειαζόμαστε για να κάνουμε μηχανήματα, έτσι. Ω, Χουντούμ μας έβγαλε. Οκ. Μη πεθάνεις. Όλε. 1400 Pokecoins. 1400 έδωσε, λέει. 1400 Pokecoins, φίλε μου. Αν και δεν έχουμε κάποιο κατάστημα εδώ στα κοντά, αλλά 1400 είναι 1400. 46 level, Rufflet, τι Pokemon είναι αυτό? Έκανες καλό damage και πέθανες. Run, δεν θέλουμε. Ου, ένα Onyx, να ευκαιρία, κάτσε να χιλάρουμε πάλι. Τι level είσαι εσύ, Onyx, θα δούμε σε λίγο. Πάμε να χιλάρουμε. Δεν πρέπει να βάλω σκάλες σε αυτό το block. Παίζουμε πολύ άθλο frame rate, έτσι, 53-43. Επίσης, εγώ παίζω με 15 frames, το 43 είναι πολύ κομπλέ. Ναι, είναι πολύ κομπλέ το 43, αλλά όχι όταν έχεις, όταν έχεις τάξει λεφτά για τον PC σου. Εκεί δεν είναι καλά. Εντάξει, σταμάτησε με τα 15 frames, και εγώ κάποτε παίζω με 15 frames. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ, έχουμε 30 level, ήταν 39 level Onyx. Φάει εδώ το Dragon Rage σου και... Παίζει τώρα να εξελίζεται. Όχι, ένα ακόμα Pokemon θέλουμε. Αυτό μου δώσε Clay. Όχι, αυτό Gravel. Όχι, Stone είναι. Απλά τα μπερδεύω επειδή έχουμε ένα texture pack. Stone, Gravel, δύο Cobblestone και Coal. Καλή φάση αυτός. Πάμε να βρούμε ένα ακόμα Pokemon. Χρειαζόμαστε ένα ακόμα Pokemon. Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Τι level είσαι? 13 level Onyx. Τι 13 ρε φίλε, τι να σε κάνω σε ένα. Τι... Άχρηστος. Πάμε στο Hitmonlee. Ή στο Hitmonchan. Hitmonlee, καλά το θυμάμαι. Έλα εδώ, Hitmonlee! Νι! Φάει το Dragon Rage σου. Τι έκανε! Και δεν με αφήνει να αλλάξω και πότε με φάει το Flamber σου. Ωραία! Αστόχησε! Ναι! Ναι! Πες μου. Ναι, εξελίζεται, έχουμε Charizard. Ναι, εξελίζεται. Όλε, έλα Charizard. Όλε. Κάτσε, ελπίζω να βγει μεγάλο μέγεθος. Άμα βγει μεγάλο μέγεθος Charizard θα είναι πολύ κομπλέ. Θα είναι πολύ κομπλέ, το βλέπω να μεγαλώνει και μ' αρέσει. Τα φτερά να βλέπω να βγαίνουν. Παίρνει πολύ... Ου, μικρό είναι. Έλα ρε φίλε, Wing Attack, ποιο να βγάλουμε? Βγάλε το Ember, είναι αδύναμο πλέον. Δεν είναι και τόσο μεγάλο. Αλλά ένα screenshot εδώ πέρα το θέλουμε. Το θέλω για το thumbnail. Ένα λεπτάκι και συγγνώμη. Κοίτα με. Μου γυρνάει την πλάτη, δες ένα! Ρε Charizard! Εδώ είσαι. Σε έβγαλα screenshot, σε ευχαριστώ. Μπιτζιώτο. Γεια σου, Μπιτζιώτο. Τι κάνεις, Μπιτζιώτο? Πάμε να πιάσουμε κανένα Pokémon τώρα. Τώρα αφού έχουμε. Βασικά πριν να πιάσουμε Pokémon, πάμε λίγο να σε ξαναεξηγήσω πώς γίνονται Pokéballs. Γιατί πολλοί από εσάς μπορεί να ρωτιέστε. Αλφα, θέλετε Cobblestone, το οποίο θα το ψήσετε και αργότερα θα γίνει τέτοιο. Stone, τι έγινε εδώ? Πού πας ρε Starly? Πού πας βρε 12 level? Έχουμε κάνει εδώ τη φάρμα με τον κύριο Αγκαλίτσα. Έχουμε κίτρινα, κόκκινα και μαύρα. Δεν χρειαζόμαστε άλλα. Είναι ή Pokéball ή Ultra Ball. Δεν χρειαζόμαστε άλλες. Οπότε μαζεύουμε όλα αυτά εδώ πέρα, σου δίνουν τα Apricorns. Έλα εδώ. Τα ψήνουμε. Και εδώ τα ψήνουμε. Και εδώ τα ψήνουμε. Και δείτε τώρα. Το έχω δείξει βασικά τρίτη φορά, το δείχνω στο τρίτο επεισόδιο, το δείχνουμε ξανά και ξανά και ξανά, αλλά καινούργιοι παίκτες. Καινούργιοι εκπαιδευτές, χρειάζεται να τα ξέρουν. Έρχεσαι, βάζεις εδώ έτσι δύο μαύρα ψημένα, παίρνεις και αυτό εδώ πέρα, το βάζεις στη μέση, τσουπ, σου έβγαλε αυτό. Αυτά για να τα μαζέψεις, τα βρίσκεις όπου να είναι μέσα στον κόσμο του Minecraft. Το βάζεις στο Anvil, το οποίο έδειξα πώς το φτιάχνεις στο πρώτο επεισόδιο, παίρνεις το Hammer, το οποίο το έδειξα πώς το φτιάχνεις στο πρώτο επεισόδιο, το έχεις πατημένο. Και σου έβγαλε το πάνω κομμάτι. Το κάνεις όσες φορές έχεις, για όσα Ultra Ball Disc βγάλες, θα το κάνεις. Εδώ έχουμε 4. Μετά χρειάζεσαι αυτά. Αυτά εδώ πέρα κάνεις, βάζεις 6, ξέρω εγώ. Έχουμε Iron. Δεν έχουμε 3, αλλά βάζεις 3 έτσι, στη σειρά. Όχι 2.
και σου βγάζει αυτό. Αλλά εμείς έχουμε ήδη έτοιμα. Βάζουμε και τα buttons, βάζουμε και πάνω από αυτό και τσουπ έχουμε τις Ultra Balls. Τώρα έχουμε 15 Ultra Balls και 5 Pokeballs. Πάμε να πιάσουμε και ένα Pokemon. Μιλάω πολύ γρήγορα. Καλησπέρα, παιδιά. Μέσα εδώ και σήμερα παίζουμε λίγο Pokemon και θα πιάσουμε όλο το Pokemon και κάναμε του Άριζα εξέλιξη και όλα καλά. Ού, νάτο ο Κυριουλή. Καλησπέρα, μάνα μου. Θα σε πιάσει αυτή τη φορά. Έχουμε τον Τσάριζαρ, το οποίο θα σε ταράξει με το wing attack του, κάνοντας καθόλου damage, και κοιμήθηκε φαντάζομαι και sleep talk, δεν πέτυχε, φάει άλλο Dragon's Rage εδώ. Ου, μας τέντωσε, αλλά δεν μας πειράζει, έχουμε και τον Pikachu, ο οποίος είναι 47 level και θα σε πιάσουμε τώρα. Δεν βλέπετε, κλασικά δεν βλέπω. Φαίνεται, να το εκεί πέρα είναι, κάπου εκεί είναι, μην βγεις, σε παρακαλώ μην βγεις. Brock Freelake, ελπίζω να μην έκανε το healing. Δεν έκανε heal, το οποίο σημαίνει ότι μπορούμε να ρίξουμε και άλλη Ultra Ball. Σε παρακαλώ, πιάστο. Μην μου πεις Brock Free, σε παρακαλώ, πες μου ότι τον έπιασα. Brock Sleep Talk, μην μου πεις ότι έπιασε, δεν έπιασε, ωραία. Το Sleep Talk αυτό που κάνει κοιμάται και νομίζω χιλάρει κάτι τέτοιο. Θα τις ρίξουμε όλες Ultra Ball, το θέλω το Snorlax, είναι του μπανάκι Pokemon. Έλα ρε Brock Free. Okay. Δεν έπιασε ακόμα. Ultra Ball, φύγε, διαλέγω σε ένα Ultra Ball. Όχι Brock Free, ρε φίλε, δες πόσο HP έχει. Μην μου λες, τι, but it failed, ωραία. Fell asleep, ο Pikachu κοιμήθηκε. Εντάξει, δεν μας πειράζει ο Pikachu. Το θέμα είναι να πιάσουμε το Snorlax, αυτός είναι που μετράει. Εδώ πέρα τώρα θα φανεί, δεν θα φανεί. Έρε Snorlax. Έρε Snorlax, είσαι δύσκολος. Ultra Ball σου ρίχνω, δεν σου ρίχνω Pokeball. Πιάστονα τώρα, σε παρακαλώ, πιάστονα. Brock Free! Μας έχει πεθάνει το Pokemon. Δεν μπαίνει καν στην Ultra Ball. Δεν μας βλέπει, λέει, ούτε καν. Συγγνώμη. Τι Brock Free, ρε! Τι είσαι εσύ! Ποιος είσαι εσύ! Φάει εδώ πέρα ένα γκάστικ εκεί πέρα, το οποίο δεν σου κάνει τίποτα. Φάει ένα wing attack. Ωoo! Στο τσακ! Δείτε πώς HP έμεινε. Λοιπόν, τώρα λογικά μπορεί και να το πιάσουμε. Αυτή μπορεί να είναι η τυχερή μας Ultra Ball. Ελπίζω να το πιάσει. Τόσο λίγο HP. Τι sleep talk, ρε! Είναι paralyzed, αυτό είναι καλό. Ο Pikachu μάλλον να κάνει τη δουλειά. Ρε φίλε, δες πόσο HP έχεις. Δεν γίνεται να βγαίνεις από την Ultra Ball τόσες φορές. Δεν γίνεται αυτό. Δεν γίνεται, σου λέω. Βρε, δεν γίνεται, σου λέω. Δεν γίνεται. Όχι, bug εδώ. Ultra Ball, φύγε. Θα σε πιάσουμε. Εδώ είσαι. Αλλά εκεί θα βγει λογικά, άμα θα βγει. Ρε εσείς, πραγματικά δεν γίνεται αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή. Έχουμε άλλες 10 προσπάθειες. Οι 5 είναι με Ultra Ball και άλλες 5 είναι με Pokeball. Σε παρακαλώ, πιάστο. Brock Free! Και δεν είναι καν θρυλικό. Είναι απλά ο Snorlax. Που βασικά εντάξει και στις κασέτες ήταν δύσκολο να το πιάσει, αλλά όχι έτσι. Με τόσο λίγο HP. Και το πιάνεις και με Great Ball, ρε φίλε. Δεν το πιάνεις καν με. Yes! Πιάσαμε το Snorlax, μάγκες μου! Πιάσαμε το Snorlax! Ωμίτζι! Πιάσαμε Snorlax, κάναμε Charizard. Πόσο καλά μπορεί να πάει ένα επεισόδιο. Πόσο καλά μπορεί να πάει ένα επεισόδιο. Κάναμε heal. Ωραία, ευχαριστώ. Άσαμε, μπράβο. Λοιπόν, φύγε Golem, έλα Snorlax, Golem, ούτως ή άλλως είχα απλά. Κανονικά αυτό, κύριε Pixel Mall Developer, αυτό πρέπει να το φτιάξεις. Ήτανε, το Snorlax ήταν μέσα στο PC. Στα Pokémon, εφόσον το Pokémon το πιάσει και μπει μέσα στο PC, κάνει heal αυτόματα. Πρέπει και εδώ να το βάλεις αυτό, αλλά δεν το βάλες, δεν μας πειράζει ιδιαίτερα. Αλλά για να δούμε τι μέγεθος έχει ο Snorlax. ένα level Pokémon. Πιστεύω ότι, εντάξει, ο κύριος Skier και ο κύριος Αγκαλίτσας δεν μπαίνουν να παίξουν, οπότε είμαι αυτή τη στιγμή πιο δυνατός. Βασικά αυτοί νομίζουν ότι θα παίξουμε μαζί, ότι όλα πρέπει να τα γυρνάμε μαζί τα επεισόδια. Λοιπόν, εσύ τι level, εσύ είσαι 23. Συνεχίσω με τον Charizard μου, να πάρουμε τα Poke Coins. Όχι. Εδώ είμαστε. Φάει το Dragon Rage μέσα στη μάπα και άντε, τι δεν ψόφισε. Αυτό ήτανε. Και δεν μου έδωσε και coins, έτσι. Απατεώνας, κλέφτης. Λοποδίτης, εκπρόσωπος, αντιπρόσωπος της Όπελ. Τι. Λοιπόν, πάμε να. Πάμε εκεί πέρα. Βασικά πάμε μέσα στο δάσος. Όλο και κάτι θα έχει μέσα στο δάσος. Δεν γίνεται να μην έχει. Εκείνη η πέτρα που σας έδειξα πριν, εδώ πέρα που σας είπα τι κάνει στο πρώτο επεισόδιο που σας ρώτησα, υπάρχουν και άλλο είδος τέτοιες πέτρες. Άμα έχεις ένα Eevee και το εξελίξεις και πάρει ένα level εδώ πέρα κοντά σε αυτή την πέτρα,
Γίνεται λίθιον. Άμα το εξελίξεις κοντά σε πέτρα από πάγο, γίνεται, δεν ξέρω πώς λέγεται, του πάγο. Είναι της καινούργιας γενιάς και δεν έχω ασχοληθεί με την καινούργια γενιά. Εγώ είμαι hardcore, εντάξει, όχι και hardcore, είμαι fan των τριών πρώτων γενιών. Κυρίως των δύο πρώτων. Απλά το τρίτο ήταν η Emerald και η Ruby και η Sapphire. Και εκεί πέρα ήταν ακόμα. Οι τελευταίες κασέτες που έπαιξα. Από εκεί και πέρα μεγάλωσε ουσιαστικά και τα παρατήσαμε τα Pokémon. Οπότε δεν μας λέει κάτι. Ξέρετε τι θα ήθελα να πιάσω τώρα? Θα ήθελα να πιάσω ένα Gengar. Βασικά δεν γίνεται να πιάσει Gengar. Ένα Gastly να τον κάνουμε Hunter και μετά με ανταλλαγή να τον κάνουμε Gengar, φίλε. Θα ήταν πολύ ωραίο αυτό. Θα ήταν πολύ ωραίο. Και κυρίως τώρα επειδή βγήκε. Ου, Αρίαντε, σου είναι δεύτερη γενιά. Το θυμάμαι αυτό το Pokémon το είχε στο πρωτάθλημα. Μάρκρο, και αυτό δεν νομίζω είναι δεύτερη γενιά. Και αυτό. Όχι, αυτό δεν νομίζω να το είχε. Φίλε μου, όμως θα ήθελα να κάνω. Espeon. Είναι η αγαπημένη μου εξέλιξη του Eevee. Είναι εκείνο το Psychic, το Rose, ξέρω εγώ. Και έχουμε και το άλλο και το Umbreon, το Dark. Και εκείνο είναι ωραίο, αλλά εγώ πρώτη. Τι σας έλεγα πριν! Λοιπόν, ποιο Pokémon να. Λακαζάμ. Ο Λακαζάμ είναι τέτοιο. Super effective εναντίον του. Έλα εδώ. Έχουμε. Confusion, συγγνώμη. Το σκότωσε, λέει! Το σκότωσε, λέει! Ένα hit και έφυγε. Το σκότωσε, λέει. Συγγνώμη για το Facebook, άμα ακούσετε πριν. Αλλά ένα hit και έφυγε, όμιζε, μάν μου. Τελικά, μάλλον είναι καλός. Βασικά, γιατί δεν εκπαιδεύουμε τον. Τον Αλακαζάμ, ρε φίλε. Είναι θηριάκι που έκανε τον Αλακαζάμ. Σουέναμπ! Και πάνω από το βρήκαμε, μας ξέφυγε, έτσι. Μας και δεν μας ξέφυγε, το τσακίσαμε. Δεν περίμενα να το σκοτώσω γιατί ήμασταν χαμηλότερο level. Εντάξει, ξέρω ότι ήταν super effective αυτό. Αυτό το Seal εξελίσσεται σε Dugong και μαθαίνει την επίθεση που είχε το Kyogre. Το οποίο λέγεται Circle. Το οποίο άμα σε πετύχει έχει 5 τέτοιες επιθέσεις. 5 φορές δηλαδή μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Και είναι One Hit KO. Το οποίο σημαίνει One Hit Knockout και απλά. Ένα hit είσαι. Όλα τα Pokémon είναι ένα hit. Όλα τα Pokémon είναι ένα hit. Εκτός αν πετύχει. Εάν πετύχει, είναι ένα hit. Όσο HP και να έχεις, όποιο Pokémon, όποιο θρυλικό και να είσαι, είσαι ένα hit από το Circle και από την άλλη επίθεση που την έχει το Ground είναι το Fissure. Τα θυμάμαι αυτά, ρε μάγκες. Τα θυμάμαι όλα εγώ και νομίζω ότι είμαι full nerdulo. Εντάξει, full nerdulo δεν το λες. Απλά έχω καλή μνήμη γιατί όταν ήμουν στο δημοτικό, όλοι παίζανε. Δηλαδή, είτε θεωρείς κάποιον nerdulo, είτε όχι, ξέρω εγώ από εκείνη την παρέα, όλοι παίζανε. Μαζευόμασταν, ξέρω εγώ, δίπλα στο δημοτικό από μένα, 30 παιδιά τουλάχιστον. Οργανώναμε εμείς τα Poké Fights, ξέρω εγώ, ήμασταν οι 5 ουσιαστικά αρχηγοί της υπόθεσης, γιατί εμείς τα οργανώναμε. Εμείς είχαμε αρχικά τα Pokémon και όλα αυτά, και μετά οι άλλοι ζηλέψανε και πήρανε Game Boy, και ήταν πολύ καλή φάση αυτή. Και ήμασταν με τα GBA, εκείνα που ήταν ασύρματα, και με τα καλώδια, ρε φίλε. Αλλά οι αρχικές φάσεις ήταν με τα Game Boy Color που παίζαμε την Gold και παίζαμε την Crystal και όλα αυτά. Και ήμασταν με τις κασέτες, ξέρω εγώ, τις μεγάλες. Και είχαμε τα τέτοια, τις υπέρυθρες. Τις υπέρυθρες προλάβατε να φέξετε. Επίσης μετά είχαν βγει και τα Metabots, φίλε. Τα Metabots γαμούσανε που παίζαμε μάχες. Ήτανε δύο κασέτες, νομίζω ήταν με το Metabot και το άλλο τον. Δεν θυμάμαι το όνομά του. Εκείνη ήταν η πολύ ωραία φάση. Αλλά είμαι από τους τύπους που δεν παίξανε ποτέ τέτοιο. Με το Link, πώς λέγεται το παιχνίδι. Μαλάκα, ξέχασα το παιχνίδι και θυμάμαι τον Link, το χαρακτήρα. Γεια σου, Καντάμπρα, τι κάνεις? Είσαι μεγαλύτερο level από εμένα, δεν θέλω Καντάμπρα. Πώς λέγεται, ρε, το παιχνίδι? Σοβαρά, δεν γίνεται να το ξέχασα αυτό. Έχω θέματα με τα ονόματα, το έχετε καταλάβει και στο πρώτο επεισόδιο. Το παιχνίδι είναι με εκείνο το. Αυτό δεν γίνεται να το ξέχασα. Ο τύπος είναι ο Link, εντάξει. Είναι το τυπάκι το οποίο είναι στα πράσινα. Μαλάκες, δεν γίνεται να το ξέχασα. Τέλος πάντων, όσοι καταλάβετε αυτή την κασέτα δεν την έχω παίξει ποτέ. Δεν γίνεται να το ξέχασα το όνομά του. Γίναμε ρεζίλ τελείως αυτή τη στιγμή. My wife λέω ναι, ναι, ναι. Α, δεν μας δίνεις και τίποτα, σε ένα πλέον PC που απλά μιλάει, έτσι. Σε πράσινο σιλ, ναι, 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 δεν μου δίνεις κάτι, έτσι. Αυτή δεν. Θέλω να δω, έστω και ένας από αυτούς δίνει κάτι. Don't scare of the fish. Okay. Επίσης, ξέρετε τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να κάνουμε καλάμι, το οποίο μάλλον θα το κάνουμε στο επόμενο. Καλάμι, όχι καλάμι Minecraft, καλάμι Pokémon. Ουου, φίλε μου, Slowbro. Λοιπόν, θέλω να δω πόσο τυχερός είμαι. Πού πήγε?
Δεν θα μπω καν στον κόπο να κάνουμε. Πού πήγε? Ναι, οκ, okay, την πέταξα την Pokéball. Οπ, κάτι έχουμε εδώ. Για να δούμε τι θα μας δώσει. Self-destruct, αυτό το έχει το Electrode νομίζω. Πού πήγε ρε η Ultra Ball? Μάγκες μου, εξαφανίστηκε απλά η Ultra Ball, δεν τη χάσαμε. Οκ, okay, πάει η Ultra Ball, δεν μας πειράζει. Έχουμε... Βασικά όχι ρε, εσύ είναι γάμα άλλο Pokémon. Μη χάνεις το στόχο σου, εσύ είσαι να πιάσεις Ghastly. Ghastly Hunter. Ladybug. Είμαστε 35 level, μπορούμε να κάνουμε και γεννητσάνες άμα θέλουμε. Σε 8-9 δεν ξέρω αν ήταν. Πρέπει να ήταν εκείνο που σου τρώει 3 level μόνο και όχι 30. Πρέπει να ήταν στον 8-9 γιατί μετά ήταν το 1-9, οπότε φαντάζομαι ήταν. Εδώ δεν νομίζω να βγάλει Ghastly σε Plains. Αμφιβάλλω αν θα βγάλει Ghastly σε Plains, αλλά. Το χρειαζόμαστε τον Ghastly, ρε φίλε. Όχι για κάποιο ιδιαίτερο λόγο. Α, Τσίκλιμπαφ. Γεια σου, Τσίκλιμπαφ, θα λέγαμε. Χρειάζομαι Ghastly επειδή αγαπά τον Gengar, όχι τίποτα. Σε αυτό το δάσος, να ξέρετε, σπονάρει ήδη. Οπότε, αν δεν βρούμε Ghastly, τουλάχιστον μπορούμε να ψάξουμε για ήδη. Καλό είναι αυτό και να κάνουμε ένα Lithion. Ή να κάνουμε ένα Umbreon. Το Umbreon και το Espeon νομίζω γινόταν. Δεν θυμάμαι πώς γίνεται. Νομίζω με Sunstone, κάτι τέτοιο. Και παίρνει level με Sunstone. Σου το δίνεις και το ανεβάζεις level. Δεν παίρνω όρκο, ρε παιδιά. Θα το ψάξω όμως, θα το ψάξω και στο επόμενο επεισόδιο θα έχουμε. Εάν βρω Eevee. Αυτό το Pokémon έχω πιάσει την αρχική του μορφή στην Emerald. Εάν πιάσουμε Eevee, θα προσπαθήσω να το κάνω Espeon. Και θα ψάξω και στο Google πώς γίνεται. Τι έχουμε εδώ, έχουμε εξέλιξη του Ledyba, όχι. Του Ledyba δεν είναι εξέλιξη, ναι, το Ledian. Eevee! Δεν φαντάζεσαι τι κρύβει! Ήταν κακό σταματά, συγγνώμη. Θέλουμε Eevee όμως, το θέλουμε το Eevee, μας αρέσει το Eevee. Το Eevee πρέπει να είναι από τα πιο στεναχαρουμένα Pokémon. Όλοι με θέλουν για τις εξελίξεις μου και κανένας δεν με θέλει για αυτό που είμαι. Ω, καημένο Eevee. Πρέπει να βρούμε όμως, πρέπει να βρούμε Eevee οπωσδήποτε. Να ξεκάνα... Τι έχουμε εδώ? Solar Beam! Αυτή είναι δυνατή επίθεση, μάγκες μου. Αυτή είναι δυνατή επίθεση. Οπότε, άμα κάνουμε Lithion, μπορούμε να του μάθουμε Solar Beam. Το Whittle. Ωραία, να και ένα μαγαζάκι. Μπορούμε επιτέλους να χρησιμοποιήσουμε τα Pokécoins. Πάμε να δούμε τι έχει εδώ πέρα. Και δεν χανόμαστε. Δεν χανόμαστε, εδώ πέρα είμαστε. Πόση ώρα γράφω? 22 λεπτά, εντάξει, δεν γράφουμε πολύ. Δεν γράφουμε πολύ. Τι είσαι εσύ, τι είσαι εσύ? Δεν μας ενδιαφέρει. Πάμε στο πάμε. Πού είναι, πάμε εδώ πέρα. Πάμε στο Pokestop. Στο Pokemart. Γεια μας, τι πουλάς και ένα help Pokeball, Ultra Ball, Emergency Root, Revival Help, Attack, Defense, Speed, Direct Hit. Δεν βλέπω κάτι εδώ πέρα όμως που μπορώ να χρησιμεύσω. Protect. Ού, εδώ έχουμε επιθέσεις. Submission, Dragon Tail, Psychic, Protect, δεν... το Psychic ρε φίλε, αυτό θέλει πολλά λεφτά. Το Psychic το έχει και το Mewtwo, είναι καλή επίθεση. Το Mewtwo είναι πολύ καλή επίθεση. Για να δούμε τι μπορούμε να πουλήσουμε. Μπορούμε να πουλήσουμε π.χ. 2,5 χιλιάρικα, πολύ καλή τιμή. Δεν θέλουμε να πουλήσουμε κάτι άλλο. Έχει και νοσοκομείο, οπότε ευκαιρία να χιλάρουμε τον Charizard όσο χιλ χρειάζεται. Καλησπέρα φίλε μου, χιλάρα με το Pokémon. Σε ευχαριστώ, είσαι πολύ ευγενικός κύριε Τζον. Κύριε νοσοκόμε Τζον. Αλλά δεν είσαι νοσοκόμα Τζόι, οπότε τι ας την κάνουμε. Και εκεί πέρα βλέπω. Αλλά πάντως βρήκαμε Solar Beam φίλε μου. Αυτό είναι πολύ καλό. Λοιπόν, προχωράμε τώρα, μπας και βρούμε κανένα καλό Pokémon εδώ πέρα μέσα στο... σε αυτό το δάσος το οποίο δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Λέγεται... Taiga. Γιατί δεν θυμάμαι το... Όπου να είμαστε πάλι εδώ. Πρέπει να έχει κάπου έσοδο. Η είσοδος που είναι είσοδος. Να είμαστε. Avalanche. Αυτό νομίζω ότι έχει και το Articuno. Avalanche ουσιαστικά σημαίνει... Κατολίσθηση από χιόνι, δεν θυμάμαι πώς λέγεται στα ελληνικά. Είναι εκείνο που στο βουνό, ξέρω εγώ, χιόνι, όχι χιονοθύελα. Είναι κατολίσθηση ουσιαστικά που πέφτει το χιόνι.
Όταν πας για σκι, ξέρω εγώ, και δεις από το βουνό να πέφτει όλο το χιόνι κάτω, αυτή είναι η κατολίσθηση. Αυτό είναι το avalanche. Αυτό σημαίνει. Λοιπόν. Και το μεταξύ, μου αρέσει που στα Pokémon Go το δυνατότερο Pokémon αυτή τη στιγμή είναι το Dragonite. Το οποίο ουσιαστικά ήταν γαμάτο Pokémon, αλλά ήταν ένα Ice Beam, ρε φίλε. Η Δράκη πάντα ήταν από τα γάματα Pokémon, όλα αυτά που φεύγανε γρήγορα και κανείς δεν τα διάλεγε γιατί ήταν ένα Ice Beam, ξέρω εγώ. Αλλά αυτά ήταν Tactics μόνο, ξέρω εγώ. Όχι Tactics, αυτό ήταν μόνο όταν έφτανε στα εκατοστάρια και πήγαινε ως μάχες με άλλους παίκτες. Μόνο τότε. Και μιλάμε για τα κανονικά Pokémon, δεν μιλάμε για το Pokémon Go. Δεν βρίσκω κάτι εδώ πέρα. Αν και είμαστε σε λάθος δάσος, βρε Base. Σε αυτό το δάσος δεν έχει ήδη. Είσαι στο λάθος δάσος. Πρέπει να είσαι. Ουουου, Πίκατσου, έχουμε Πίκατσου. Γιατί χάρηκα έτσι. Bidgeot! Bidgeot. Συγγνώμη πάλι για το μήνυμα. Συγγνώμη πάλι για το μήνυμα. Λάθος κουμπί. Λάθος κουμπί. Πρέπει να βρούμε ένα Eevee τουλάχιστον. Πρέπει να πιάσουμε ένα Pokémon σε αυτό το επεισόδιο πέρα από το Snorlax. Το οποίο ήταν επικό, κάτσε έτσι. Ήταν επικούρα. Δεν σηκώνω κουβέντα γι' αυτό. Ήταν πολύ επικό. Αν και τώρα εδώ πέρα δείτε. Δείτε το. Το κακό εδώ πέρα είμαστε με μία Ultra Ball και 5 Pokéball. Δεν νομίζω να καταφέρουμε να το πιάσουμε. Εκτός αν είμαστε αρκετά τυχεροί. Το προηγούμενο Eevee δεν ξέρω αν το έδειξα στο προηγούμενο βίντεο. Το έκανα κάτι. Αλλά μου πήρε πολλές Ultra Ball για να το πιάσω. Καλά, και να το πιάνα και χωρίς το κάνω damage όμως, έτσι. Παρ' όλα αυτά, μην συνεχίζουμε την αναζήτηση. Μαύρο άπρικον είναι πάντα χρήσιμα. Μπορεί να βρούμε, μπορεί να μην βρούμε. Άμα τι θα γίνει. Τι θα γίνει. Slowbro. Όχι, αυτό είναι Slowbox. Slowbro είναι εξέλιξη. Και νομίζω μετά έχει ένα γκόμα, το οποίο δεν θυμάμαι ποια είναι εξέλιξη, το όνομά του. Αλλά εκείνο ήταν το έδειχνε στο. Μα σκάλωσα! Είναι τα Tokeby και είναι εξέλιξη Tokeby. Και νόμιζα ότι ήταν Mew. Και λέει, τι έγινε εδώ? Τι είναι αυτό? Γιατί έχει Mew? Αλλά και πάλι, άμα σπονάρει κάποιο Pokémon θρελικό, θα το δείξει στο chat. Δεν του σπονάρει έτσι απλά. Εντάξει, είχε σπονάρει, αυτό δεν σα το είχα πει ποτέ. Είχε σπονάρει Kyogre. Το βρήκα και μου σκότωσαν όλα τα Pokémon και μετά δεν είχα τέτοιο. Δεν είχα Pokéballs για να το πιάσω. Και μέχρι να πάω να φτιάξω, εξαφανίστηκε. Λοιπόν, δεν βλέπω κάποιο Pokémon εδώ. Να κάνω κάτι μέχρι να βρούμε. Δεν λέει, ρε φίλε. Ουουου, το Λεντιούσε νομίζω λέγεται αυτό. Όχι, Τεντιούσε, γιατί το είπα Λεντιούσε. Μου ήρθε στο μυαλό το Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Από εκεί το είπα Λεντιούσε. Δεν ξέρω τι φάση, φίλε, τρέχει με μένα, αλλά οπ, το άπρο, δες το πόσο σκατούλι είναι. Αυτό πρέπει να το πιάσεις πολύ ύπουλα, ξέρω εγώ, να το βρεις έτσι σε δύσκολη στιγμή του για να του ρίξεις την Pokéball. Πρέπει να βρούμε Eevee, ρε φίλε, ξέρω τι σπονάρει εδώ πέρα σε αυτό το μέρος. Το ξέρω. Το ξέρω, σου λέω. Το θέμα είναι πώς θα γίνει αυτό, πώς θα γίνει να το βρούμε. Παλιά θυμάμαι ότι σπονάρανε πολλά παραπάνω Pokémon από ό,τι έχει εδώ πέρα. Εντάξει, εδώ πέρα έχει κάποια Pokémon, αλλά παλιά ήταν πολύ παραπάνω. Και ένα μανιτάρι να ρεφλεί. Αυτό που βλέπω μανιτάρι και δεν περνάω για ήδη. Πολύ περίεργο. Λες άμα βάλουμε κάνα μπέτ, κάνα ξαδελφάκι του, το φλέρα να το ρίξουμε να βγάλει κάνα ήδη. Και πει, ο ξαδελφός μου. Ούψ! Ήτανε κακός ξαδελφός. Αμπέλσπρατ είναι. Ράιτσου! Δεν το θέλω να το πιάσω τώρα, έτσι θα το εξελίξουμε. Βασικά νομίζω μπορούμε να εξελίξουμε, right? Παίζει να μπορούμε να εξελίξουμε τον Pikachu, γιατί παίζει με όλα αυτά τα Thunder τέτοιο Shards που βρήκαμε. Να μπορώ να φτιάξω. Λες να εξελίξουμε τον Pikachu, κάνουμε. Α, και δεν μ' αρέσει και τόσο Raichu, ρε φίλε, αλλά εξέλιξη είναι γι' αυτό. Μετράει στο Pokédex, το οποίο δεν. Πάμε πίσω! Πάμε να φτιάξουμε Pokédex, λοιπόν. Να δούμε πώς φτιάχνει το Pokédex. Λοιπόν, γύρισα σπίτι και τελικά έχουμε μόνο 8 Thunderstone, ενώ θέλουμε 9. 9 Thunderstone Stars. Αυτά που τα βρίσκεις, άμα είσαι πάνω σε βουνό, συνήθως είναι κάπου εδώ πάνω, ξέρω εγώ, τα βρίσκεις και φαίνεται ότι είναι κίτρινα, ρε παιδί μου, οπότε θα ψάξουμε λίγο, μπας και βρούμε. Αν βρούμε έστω και ένα, μπορούμε να κάνουμε 9, να το δώσουμε στον Pikachu και να έχουμε Raichu. Λοιπόν... Πρέπει να το βρούμε το μεταξύ τώρα, έτσι. Κάπου εδώ πάνω παίζει να έχει. Αλλά θα ψάξουμε, μην τρελαίνεστε, θα βρούμε σίγουρα.
Και εκεί πέρα μπορούμε να πάμε να ψάξουμε. Και πιστεύω ότι το έχω ψάξει από εκεί. Δεν θυμάμαι, έχει περάσει και μια εβδομάδα από το πετάψε. Ού, να το! Καλώς το! Και άρχισε να βρέχει. Παιδιά, δεν φταίω εγώ. Μάγκες μου, δεν φταίω εγώ. Συγγνώμη. Πάμε πίσω. Βασικά, όχι, δεν χρειάζεται καν να πάμε πίσω. Τον πήκα τον έχουμε στην εξάδα. Απλά χρειαζόμαστε ένα crafting table. That's all we need. Έχουμε καθόλου good πάνω μου. Δεν έχουμε καθόλου good πάνω μου. Και για πάμε για τη δεύτερη εξέλιξη. Λοιπόν, δείτε τώρα. Παίρνεις αυτά τα shards, το ίδιο έγινε και με το Flareon. Τα βάζεις εδώ και σου βγάζει το Thunderstone, έτσι. Στη συνέχεια, σπονάρεις τον Pikachu. Με τα πάνω βελάκια που μπορείς να αλλάξεις τα Pokémon και την επιλογή σου, το σπονάρεις με το R. Και πόσο μικρός είσαι. Τέλος πάντων, και του δίνεις. Και του δίνεις με δεξί κλικ. Και έχουμε και έχουμε τώρα και τέτοιο. Μη τρέχεις, έλα εδώ να δούμε το Raichu, ρε φίλε. Έλα εδώ να δούμε το Raichu, μη τρέχεις. Έλα εδώ, βγάλε Raichu, να τη ουρά μεγαλώνει, να και το κεφάλι μεγαλώνει. Θα μας λείψεις Pikachu, αλλά ου, η ουρά του φίλε μου. Θυμάμαι την πρώτη φάση που... Ναι, αυτός έχει κανονικό μέγεθος, έχουμε το Raichu τώρα. Κόμπλε, λοιπόν, αυτά είχαμε για το σημερινό επεισόδιο. Να σας τα δείξουμε όλα μαζί. Δεν κάναμε και ιδιαίτερα πολλά πράγματα, ήθελα να πιάσω γκάστ, αλλά τελικά αποτύχαμε. Και εδώ πέρα ο Snorlax. Φύγε, κάνε άκρη. Έχουμε Snorlax, έχουμε Raichu και έχουμε Charizard. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό επεισόδιο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα sub, ένα share. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας και χίλια ευχαριστώ που παρακολουθείτε και στηρίζετε αυτή τη σειρά.